Ελέγχω αυχένα, ελέγχω το χέρι. Το πόδι, από τη μεριά του γίνει κάνω το κεφάλι του. Έρχεται εδώ, στο πόδι του, φέρνω και το άλλο και αγκαλιάζω το κεφάλι του. Ιδανικά πιάνω το χέρι του. Χαμηλώνω και φτώνω στο οδό. Κρατάω το χέρι και ακουμπάω το γόνατο για να μην πιέζει. Τα ξέρεις. Δεν το ξέρεις. Όπως παλεύω, έλεγχο πόδι. Αυτό, πιάσω το κεφάλι, έλεγχο για να μπορεί να μου το πιάσει. Φερώ το πόδι μου αντίθετα, αγκαλιάζω, στρίβω και σκύβω για να σηκωθεί και να μοιάζει με την υποφή του στους κοφούς. Εδώ. Κρατάω, πιέζω και ανεβαίνω και λέω και πάω κάτω. Πάω, κλείστε.